αγόρασα ένα από τα Temu για μόλις 3,35. Και φυσικά, αν είσαι νέος χρήστης, μπορείς να το πάρεις και εσύ με αυτή την τιμή. Μέσα στο κουτί θα βρούμε πάρα πολλά πράγματα. Ξεκινάω με γάντι, οδηγίες και όλες αυτές εδώ τις κεφαλές. Και έχουμε αυτά εδώ τα οποία και θα χρησιμοποιήσουμε, τα οποία κάνουν μπούκλες, δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα. Αυτή εδώ την πλαστική βούρτσα που ισιώνει και αυτή τη βούρτσα η οποία κάνει μπούκλα. Την κεφαλή για το πιστολάκι που είναι για να στεγνώνει τα μαλλιά. Και τέλος το πιστολάκι, το οποίο θα ξεκινήσουμε κιόλας. Έχω μαζέψει τα μαλλιά μου και έχω βάλει αυτή την κεφαλή για τις μπούκλες και πάμε να ξεκινήσουμε. Τέλειο. Ακραίο. Πάω να κάνω όλο το κεφάλι και επιστρέφω με το τελικό αποτέλεσμα, γιατί παιδιά δεν υπάρχει. Ακραίο. Ακραίο το αποτέλεσμα, κορίτσια. Εντάξει, πεθαίνω. Κοίτα εδώ. Είναι τέλειο, γιατί είναι τόσο bouncy τα μαλλιά. Τόσο έτσι με ωραίο όγκο. Εντάξει, το συστήνουν επιφύλακτα και με 3 ευρώ πραγματικά τι παίρνεις. Σας αφήνω τον κωδικό να μπείτε να τσεκάρετε.